Μέρτενς που ψάχνει το χώρο για το σούτ, το 1-2 με τον Ναϊγκολάν. Βγαίνει ο Μανολάς στο γύρισμα, ο Καπίνο σε 2 χρόνους μαζεύει την μπάλα. Το τάκλι του Παπασταθόπουλου, η μπάλα φτάνει στον Μέρτενς. Η σέντρα του Μέρτενς, δεύτερο δοκάρι, Φελαϊνί, out. Μάνταλος μαρκάρει, βοηθά τον Τοροσίδιο, Φελαϊνί, επέμβαση του Καπίνο. Τώρα παίρνει την μπάλα ο Ναϊγκολάν στον άξονα, το σούτ, out. Στο 36. Δεξιά ο Τσαντλή, αριστερά ο Καράσκο. Ευκαιρία ο Μήτρογλου, γκολ! 0-1 στο 46. Ο επιθετικός της Μπενφίκα. Το 13ο γκολ του Κώστα Μήτρογλου. Νίκησε τον Τιμπό Κουρτουά. Βέλγιο-Ελλάδα 0-1. Ο Πούλο βάζει καλά το σώμα του Λουκάκου. Στρώνει για τον Βίτσελ, το shoot out. Με τον Τζαβέλα, ο Τσαντλή. Το γύρισμα του Τσαντλή, ο Λουκάκου offside. Δεν υπάρχει φάση. Ως μη γενόμενη. Για να δούμε από το γύρισμα του Τσαντλή. Καμία αμφιβολία. Ένα σώμα μπροστά. Ο επιθετικός ο Ταχτσίδης και έχει κίτρινη κάρτα. Κόκκινη κάρτα. Ανόητη ενέργεια τον Παναγιώτη Ταχτσίδη στο 65, δεύτερη κίτρινη. Θα μπορούσε και να αποφύγει, η μπάλα ήταν 50-50. Συγκλίνει, το σουτ δεν ευνηδιάζει τον Στέφανο Καπίνο στο 68. Το τελευταίο τώρα γλιστρά ο Σταφυλίδης, ο Μέρτενς πατά περιοχή, το γύρισμα. Ο Καπίνο μαζί με τον Μανολά. Ο Μέρτενς πάνω στο τείχος. Alderweireld, ένα σουτ. Ο Μέρτενς, ο Καπίνο διώχνει. Ο Λουκάκου out. Ναι. Ο Μέρτενς για τον Alderweireld, το γύρισμα. Ο Βίτσελ out. Σηκώνει ο Μέρτενς για τον Λουκάκου που κατεβάζει γκολ. 1-1. Το Στέφανο Καπίνο, η γλυκιά πάσα του Μέρτενς, το κοντρόλ με το στήθος και η εκτέλεση. Καράσκο με τον Τοροσίδη θα σηκώσει στην περιοχή, κεφαλιά ο Καπίνο, δοκάρι έξω από την... Χάνουμε και δεύτερο παίκτη στο σημερινό παιχνίδι, κόκκινη κάρτα για τον Γιώργο Τέλος, σφύριξε ο Μπριχ, 1-1 το τελικό αποτέλεσμα. Η Ελλάδα παίρνει βαθμό.